ιστορίας της πόλης, αλλά και του ποδήλατου ως εναλλακτικού μέσου μεταφοράς. Παράλληλα, τόνισαν την ανάγκη τα τείχη να γίνουν μέρος της ζωής μας μέσω της διοργάνωσης κοινωνικών εκδηλώσεων. Πέρα από ένα ευχάριστο μονοπάτι περιπάτου, τα ενετικά τείχη προσφέρονται και για μια ευχάριστη βόλτα με ποδήλατο. Αυτό διαπίστωσαν νέοι της Ηράκλειας Πρωτοβουλίας που έδωσαν ζωντάνια στα ενετικά τείχη με τα ποδήλατά τους. Το ποδήλατο μέσα στη ζωή μας όλο και περισσότερο αναδεικνύεται και καλό είναι σιγά σιγά να μπορέσουμε και όλοι μας να το χρησιμοποιούμε. Πάντα να κάνουμε βόλτες με ποδήλατα, πρώτα γιατί γυμναζόμαστε και δεύτερον γιατί ανακαλύπτουμε και την πόλη, το όμορφο Ηράκλειο. Και εκτός από το να πηγαίνουμε με τα πόδια, το ποδήλατο είναι το καλύτερο μέσο. Πρόκειται για την πρώτη τους βόλτα με ποδήλατα στα ενετικά τείχη που σκοπεύουν να απολαμβάνουν συχνά το καλοκαίρι. Ελπίζουμε να το καθιερώσουμε αυτό, να βγαίνουμε όλοι μαζί μια παρέα, να κάνουμε τις βόλτες μέσα στο Ηράκλειο. Ξεκινήσαμε από το μηχανολογικό, καταλήξαμε στη Βίγλα και θα συνεχίσουμε παραλιακά. Σκοπός της διοργάνωσης αυτής είναι πρώτον η ανάδειξη των ενετικών τυχών, η ανάδειξή τους και η ένταξη των ενετικών τυχών στην καθημερινότητα. Αρκετοί νέοι έχουν βάλει ήδη το ποδήλατο στην καθημερινότητά τους και λόγω της οικονομικής κρίσης. Τακτικά, το τελευταίο καιρό τακτικά. Είναι ένα εναλλακτικό μέσο μεταφοράς, το οποίο είναι και υγιεινό και στις μέρες μας οικονομικό. Όπως αναφέρουν, τα ενετικά τείχη θα πρέπει να αναδειχθούν ώστε να αποτελέσουν μέρος της καθημερινότητάς μας. Δυστυχώς συναντάμε εικόνες πάνω στα τείχη τα οποία δεν τιμούν την ιστορικότητα της πόλης. Όπως σκουπίδια, διάφορους περίεργους τύπους στις βραδινές ώρες, με αποτέλεσμα να έχει υποβαθμιστεί πολύ η ποιότητα της ιστορίας αυτής της πόλης. Παράλληλα τονίζουν την ανάγκη διοργάνωσης πολιτιστικών και αθλητικών δραστηριοτήτων στα ενετικά τείχη, ώστε να αναδειχθούν με τον καλύτερο τρόπο. Ο χώρος πάνω από τα τείχη είναι σε μια φάση που διαμορφώνεται και αναδεικνύεται σιγά σιγά και πιστεύω με το χρόνο και με τις δικές μας όσο μπορούμε προτάσεις να μπορέσει να δοθεί σε χρήση στο κοινό.